Μαζί με παραβάτη, ανυπότακτο και αντίστροφο. Χτυπάμε τους φασίστες με το λυρικό περίστροφο. Μέσα στο αίμα μου κυλάει η οργή. Ενάντια σε παρακράτος και χρυσή αυγή. Ενάντια στην παιδεία, στην παραπαιδεία. Ενάντια στο φασισμό και την αστυνομία. Έχοντας ως αρχή την ανυπακοή, ξύλο και κρεμάλα σε κάθε ναζιστή. Ο χαρακτηρισμός τους είναι η εξαθλίωση, αφού στους δολοφόνους προτείνουν συμφιλίωση. Δεν είναι όλοι ίσοι, κάνουν διακρίσεις. Κι αν είσαι μετανάστης, για αυτούς θα τη γαμίσεις. Κατακρίνοντας τον κάθε ρατσισμό, αμφισβητώντας ότι αυτό είναι ορθό. Καταδικάζοντας τους νεοναζί, μίσος και οργή για κάθε ρατσιστή. Αντιδρώντας στη ζευτιά και στην κοροϊδία, μέσα από τους τοίχους μας χτυπάμε κάθε είδους εξουσία. Είμαστε και κατά σε όλους τους φασίστες που πίστεψανε ότι οι μετανάστες είναι εχθροί τους και ότι η χώρα είναι δική τους. Χαμένα μυαλά, πεταμένα ιδανικά. Ξύλο ξανά σε κάθε φασίστα, δυο σιγά τα αυγά. Τα χρυσά αυγά, μη σπάσουμε και γεμίσουμε σκατά αρβίλες. Φοράς και στρατιωτικό παντελόνι κρεμασμένο, θέλω να σε δω από ένα γορδόνι. Τονώνει το εγώ σου μέσα από αυτό, χτυπώντας μετανάστες και αδύναμους ανθρώπους μας εδώ. Ξύπνα και μην πιστεύεις παραμύθια, γιατί θα έρθουνε φάπες που θα σε ξυπνήσουνε στα αλήθεια. Κάθε φορά τρέχουν σαν τις κότες, μάλλον γιατί τους τρέχουν οι εθνικοί προδότες. Αλλά πόρτες τους ανοίγει η ελληνική αστυνομία, προστατευόμενοι πάντα από μία δημιουργία. Η μοίρα τους είναι προκαθορισμένη, να βρίσκονται κάτω από σκατά πάντα χωμένοι. Αντιφασιστική δράση και αντιναζί, πάντρα από φασίστες, πολύ καθαροί. Φασίστες το νου σας όταν κυκλοφορείτε, μαντίφα και αντιναζί στην μπλούζα θα μας δείτε. Πέταγμα τρικάκια μέσα από το αμάξι και εκεί φοράτε κράνη, να νιώθετε εντάξει. Χιλιόμετρα εξαφανίζεστε σαν το κεντέρι. Πριν μπεις Χρυσή Αυγή ψηφίζες καρατσαφέρι. Στον Έδιονύση και καλά κάνατε φασαρία. Μα με το κεφάλι μπήκες μες στην τζαμαρία. Ας κόψουμε τα αστεία, πάμε σοβαρά. Ξύλο και σφαλιάριστρο σε κάθε γειτονιά. Τα γραφεία στον έκτο όροφο εκεί ψηλά. Μας φοβάστε γι' αυτό κρύβεστε πίσω από τα μπατσικά.